Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες και πάλι μαζί, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω ακόμα μια κυπριακή παραδοσιακή συνταγή. Είναι παντζάρια με χοιρινό. Που κοντεύει να ξεχαστεί. Κρεατάκι και παντζαράκι. Εξαιρετικά είναι. Έναν εξαιρετικό φαγητό. Ωραιότατο. Είχα την τύχη, φίλες και φίλοι μου, λόγω της δουλειάς μας, να πηγαίνω σε πολλές περιοχές της Κύπρου, σε πολλά χωριά και επειδή ελάτρευα την παράδοση, γελάω Μιχάλης. Ναι. Δεν έχανες ευκαιρία να ρωτάς. Εσύ πώς το κάνεις, εσύ πώς το κάνεις. Ακριβώς, και παλιές γυναίκες ηλικιωμένες, όχι παλιές, μεγάλες γυναίκες ηλικιωμένες. Όταν εσύ ήσουν νεαρή. Ναι, παρόλο που εμπιστεύαν ότι να κάτσει να κάνει. Να κάνει ρέση τούτη. Ναι, εν τούτη και μάζευα συνταγές και τις οδοκίμαζα. Κατ' ακρίβεια τούτη συνταγή γίνεται σε κατσαρόλα. Και σε μεγάλα χαρτσιά. Ναι, έκαναν την και στους γράμμους. Το χοιρινό μαζί με τα παντζάρια τα έβαλα σε μεγάλα χαρτσιά, μεγάλα σκεύη. Πιστεύω ότι ελαούσαν τα χαρτσιά επειδή τα χάλκινα. Ναι. Έξω έχω το για διακοσμητικό, ναι. Θα το βιντεογραφήσει ο Μιχάλης. Να το δείτε τι είναι το χαρτσί. Ακριβώς. Ναι. Και εγανώναν τα τούτα. Σε αυτόν έφτιαχναν και τα χαλούμια τους. Χαλούμια, ρέση, ήταν μεγάλα. Στους γάμους τα χρησιμοποιούσαν πολύ και τηγανιτές πατάτες, ολόσωστες. Ακριβώς. Θα το δείτε φίλες μου, θα το βιντεογραφήσει ο Μιχάλης και όσοι δεν ξέρουν που δεν είναι από Κύπρο το χαρτσί. Όπως σας έχω πει, γίνεται σε κατσαρόλα. Αλλά μες στο φούρνο μου να βάλω και το timer. Βρίσκω πιο πολύ ευκολία. Δοκιμάστε και εσείς αρκετά φαγητά στο φούρνο και να δείτε γεύση δεν χάνω. Απλώς μας λύνουν τα χέρια, λέει ο Μιχάλης, να κάνουμε και άλλες δουλειές. Εν τω μεταξύ, τώρα, Μιχάλη μου, έχει Φεβράρης, έχει πάρα πολλά ωραία παντζάρια. Είναι η εποχή τους, κοκκινογούλια είναι η εποχή τους και εγώ πιάνω πάρα πολλά μεγάλα, περίπου τούτο, λίγο πιο μεγάλο από τούτο. Και όταν το κόψεις το παντζάρι, και είναι, λέμε παντζάρκα εμείς, είναι τα παντζάρια, είναι η κυπριακή μας διάλεκτος, τι να κάνουμε. Όταν το κόψεις το παντζάρι από μέσα, πάλι γελάω ο Μιχάλης. Δεν πειράζει, φίλες μου, πολλοί ξέρουν τα κυπριακά. Όσοι δεν τα ξέρουν, μαθαίνουν τα. Μαθαίνουν τα, είναι η γλώσσα μας, δεν τρεπόμαστε για τη γλώσσα μας. Είναι η παράδοση μας, είναι οι ρίζες μας. Το παντζάρι όταν το κόψεις από μέσα και είναι κόκκινο, έχει που έχουν ριζώματα, και να είναι καλά. Κάνουν έτσι ριζούες μέσα σκληρά. Τούτα όμως, δέστε τα τι ωραία κόκκινα παντζάρια. Είναι 1 κιλό. Τα παντζάρια τα χρησιμοποιούμε, μάθαμε να τα χρησιμοποιούμε ομά ή να τα τρίβουμε στις σαλάτες. Βραστά στις σαλάτες μας, ξιδάτα. Εν τω μεταξύ είναι μια υπερτροφή. Ναι, πολλά ωφέλιμα. υγιεινή. Και καλά να το βάλουμε στη διατροφή μας. Είναι υλικά αγνά. Οπότε, φίλοι και φίλες, προωθήστε τη συνταγή να μαθούν και άλλοι να το μαγειρεύουν το παντζάρι εκτός από τη σαλάτα. Άμα μαθούν που μωρά και τρώντα, να τα τρώνε πάντα και να τα ζητούσουν. Βέβαια, είναι ωραίο φαΐ. Ακριβώς, άμα δεν σερβίρουμε τέτοια φαγιά, πού να μάθουν τα μωρά. Ακριβώς. Και όταν λέμε εμείς τι ωραίο που είναι, τι ωραίο, τα μωρά θέλουν να μιμηθούν τους μεγάλους, θα δοκιμάσουν. Λοιπόν, πάμε ξανά με τα υλικά μας. Με τα υλικά. Τα βάλα όλα σε τούτην το σκεύος. Που μπαίνει στο φούρνο. Που μπαίνει στο φούρνο για να μην τα μετακομίζω. Είναι πιο ευκολία μου. Τα έχω καθαρισμένα. Είναι 1 κιλό παντζάρια, κομμένα, φετούλες λεπτές. Ομά. Ναι. Όχι βρασμένα. Όχι βρασμένα. Όχι, ομά. Και 1 κιλό χοιρινό. Ήταν 1 κιλό, Μιχαλή μου, μπριζόλες χοιρινές από λαιμό, αλλά αφαίρεσα το κόκκαλο και έκανα τα έτσι κομματάκια. Και έμειναν 800 γραμμάρια. Ωραία. Έχω 800 γραμμάρια καθαρό χοιρινό. Εδώ έχω σέλενο, να βρείτε, έχει ωραία σέλενα τώρα. Εφάσει νερά, έβρεξε και είναι δροσερά πράσινα. Εγώ εδώ έκοψα 400 γραμμάρια σέλενο, τα κλωναράκια μαζί με φιλεράκια. Άλλον υλικών είναι το κρεμμύδι. Έχω κόψει έναν μέτριο προς μεγάλο κρεμμύδι, είναι 200 γραμμάρια, το κόβω έτσι φετούλες. Θα χρησιμοποιήσω και 2 σκορδάκια. Δύο δεν τα έκοψα για να φαίνονται. 2 μεγαλούτσικες σκελίδες. Μπορεί και μία, μπορεί και να το αφαιρέσουσει. Αλλά είναι θέμα γούστου. Αλλά όπως είπαμε και άλλες φορές, το σκόρδο είναι και γεύση και φάρμακο. Και άμα ψηθεί, δεν μυρίζει έντονα. Ακριβώς. Απλώς γεύση διά στα φαγητά μας.
εδώ φίλες μου και φίλοι μου έχω βάλει 250 ml ελαιόλαδο. Δεν χρησιμοποιώ σπορέλαια στα φαγητά μου, το έχω πει και αλλού. Αλλά δεν θα το ρίξουμε όλο, θα δείτε τη διαδικασία και θα μας εξηγήσεις το σκεπτικό με το οποίο βάζεις όσο βάζεις. Ακριβώς. Και νεράκι και τούτον να δούμε στο τελικό. Θέλουμε πολύ νερό, πόσο θα μας πάρει. Να δούμε και να το δείτε στο τέλος. Εγώ εδώ έχω ένα ποτήρι 200 ml. Αρωματικά. Θα έχουμε το αλατάκι μας, το πιπεράκι μας, αλλά Μιχάλη μου, τούτον το φαγητό δεν γίνεται χωρίς αρτισά, κίμινο. Θα χρησιμοποιήσω μία κουταλιά, είναι περίπου 4-5 γραμμάρια, σωστά σποράκια, αρτισά, αλλά θα χρησιμοποιήσω και αρτισά αλεσμένη, διότι άμα την αλέσεις, Μιχάλη, διά πιο πολλά το άρωμα. Περίπου εδώ να χρησιμοποιήσουμε ένα κουταλάκι κοφτό. Ο φούρνος μας, φίλες μου, είναι έτοιμος. Τον έχεις προφερμάρει στους 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Στον αέρα, μαζεύομαι. Βάλουμε και την ποδιά μας. Βάζουμε την ποδιά μας, φίλες μου και φίλοι μου. Συνταγές από την Ελίζα για σιγουριά. Ακριβώς. Με όλες τις πληροφορίες για σίγουρη επιτυχία. Όταν μαγειρεύουμε, φίλες μου, τα μανίκια μας εμπίσω. Μια παραγγελιά που τη γιαγιά μου. Έχουμε λοιπόν το χοιρινό μας, τα παντζάρια και το σέλινο μέσα στην κατσαρόλα. Με τα υπόλοιπα. Πάει και το κρεμμυδάκι μας. Το κρεμμύδι με τα σκόρδα. Θα τα κόψεις. Να τα κόψω, είδες. Φίλες μου, δεν το κόψα από προηγουμένως. Για να το δείξεις. Για να το δείξω και τελικά μας συμβαίνουν και τούτα. Και ευτυχώς που είμαστε και δύο, έχουμε 4 ματιά. Και βάλαμε το στο σκορδάκι που ξεχάσαμε να το κόψουμε. Να τα ανακόψω λίγο. Βάλαμε αρκετό υλικό στην κατσαρόλα. Να κάτσει όμως. Να κάτσει να ψηθούσει. Τα παιδιά μου το λατρεύουν το φαγητό. Και εγώ που το έφαγα, δεν άρεσε μου. Πολλά ωραίο φαγητό. Και έχουμε το... υλικά, τα παντζάρια μέσα. Παναγιά μου, τούτα θα είναι πιο γλυκιά από εκείνα που το έκανα την τελευταία φορά. Διότι εβάψαν τα χέρια μου, ακόμα εβαμμένα, φίλες μου. Και έχουν και έντονο χρώμα. Και που είναι ωραία, έχουν και έντονο χρώμα τούτο. Τούτον το βαθύ, το κόκκινο. Το βυσσινί. Ωραία, να βάλεις και το ελαιόλαδο και να τα ανακατέψεις. Να βάλω και λίγο αλατάκι, φίλες μου. Κάνε ένα κουταλάκι τώρα. Ένα κουτάλι. Μια κουταλιά. Μια κουταλιά. Να βάλω λίγο για να μαράνουν τα λαχανικά, να βοηθήσουν να μαράνουν τα λαχανικά. Θα το βάλω όλο. Και προς το τέλος να δούμε να κάνουμε. Και πάμε και το λαδάκι. Φίλες μου, θα βάλω το ένα ποτήρι. Θα βάλω τα 200 ml. Δηλαδή να αφήσω 50. Τώρα να βάλω λίγο να ανακατώσω. Και μετά, μην βιάζεστε να τα ρίχνετε από την αρχή όλα. Και με την πύρα σιγά σιγά να μάθετε. Ανακατεύουμε και θα τα βάλω στο φούρνο. Να πάρουν όλα τα υλικά ελαιόλαδο. Μπράβο. Να βάλουμε ακόμα λίγο, Μιχαλάκι μου. Θέλουν το. Ανακατεύουμε. Να ξαναανακατεύσουμε βέβαια. Και μετά από να κάτσουν λίγο. Πάμε. Θέλει βιασύνη η μαγειρική. Άντε πήγαινε το ποτήρι. Άρα έβαλες περίπου 200 ml, σχεδόν 200 ml. Γυαλίσαμε το λάδι όλα. Βλέπεις τότε γυαλίσασαι. Τούτο θέλουμε να γυαλίσουν όλα με το λάδι. Αρκετά υλικά, δεν το σελενάκι, αρκετό σελενό, διά και τούτον ιδιαίτερο άρωμα. Φίλες μου, βάλω και τη δική μου πινελιά, ο καθένας όπως του αρέσει. Θα θέλει κανένα να βάλει και καμιά πατατούλα κομμένη. Όχι, να μην πάει πατάτα. Μάλιστα. Όχι, τούτη συνταγή δεν έχει πατάτα. Ναι, αλλάσουμε κάποια πράγματα. Πιπεράκι φρεσκοαλεσμένο. Βάλω και το πιπέρι. Θα βάλω και όχι όλη την αρτισά για να μαγειρευτεί και τούτη. Και μετά προς το τέλος την υπόλοιπη. Ναι. Όσοι χρειαστεί να βάλω στο τέλος. Τούτη είναι τα σωστά τα σποράκια αρτισάς. Που δεν είναι αλεσμένα. Ναι. Και να βάλω και αλεσμένη. Ανακατεύουμε. Έτοιμος ο φούρνος να μπουν. Ξεσκέπαστα. Διότι τώρα είναι να μαράνουν, Μιχαλή μου. Θα σκεπαστούν όταν μαράνουν και προσθεθεί και το λίγο νεράκι που να βάλω, διότι τα παντζάρκα κατεβάζουν και νερό. Και τα παντζάρια και το σέλινο. Και το σέλινο και να δούμε πόσο νερό, δεν τους γυρνούμε από την αρχή το νερό. Το χοιρινό θα κατεβάσει λίγο λάδι. Πολικές πολλά πλές κατσαρόλες που σκεύει, ωραία πιάνιστη, μεγάλη Βέβαια. επιφάνεια, έχει κάποια φαγητά που τη θέλουν τούτη. Με 2 χερούλια έτσι καλά να πιάνεις. Για 200 βαθμούς και πάμε. Θα τα ανακατεύουμε κατά διαστήματα.
Θα παρακολουθούμε το ψήσιμο Ναι. και θα τα ανακατέψεις ξανά. 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Αυτό είναι το χαρτσί μας, φίλοι και φίλες, που έχει γίνει διακοσμητικό. Από 20-25 λεπτά να δούμε το φαγητό μας πώς πάει. Θέλει ανακάτεμα. Μπορεί να έρθουν και ενδιάμεσα να το δουν, να το παρακολουθούμε, δεν θα τα αφήσουμε στα 20-25 λεπτά. Και στο τέταρτο, Και στο 10 λεπτά. ακριβώς παρακολουθούμε, φίλες με, το ξαπολούμε και να φύγουμε, δεν το αφήνουμε και να φύγουμε. Βάλουμε ξυπνητήρι, αν πάμε κάπου Σαν και και δεν πάμε μακριά. Βλέπει και το κρέας μας, Ναι, άρχισε και παίρνει χρώμα. Να τα μαράνουμε, όμως φίλες μου, να βάλω βάλεις ακόμα κι άλλο λίγο λαδάκι. ελαιόλαδο. Ακριβώς είναι αρκετό το φάει, μπόλικο φαγητό. Να με θέλει. Τώρα να δω και το ζουμί που κάτω, δεν είναι ζουμί που κατέβασε. Ναι, Δε, έχει δε. νερό, δεν θέλει νερό. Όχι, δεν θα μπει. Διότι άμα βάλουμε και νερά πολλά, Ύστερα να το κάνουμε ταλαιπωρηθούμε να το καταστήσουμε. ακριβώς. Έβαλες 190 ml. Να βάλεις τα 10 ml να μείνει καμιά κουταλιά. Ναι, να βάλω έτσι ακόμα λίγο, δεν θα βάλουμε πάρα πολύ. θα Άρα το να βάλουμε. μπει συνολικά ένα ποτήρι ελαιόλαδο. Και βλέπουμε. Ακριβώς, και βλέπουμε. Ωραία, Διότι νερό κατεβάζει. καθόλου. Να δούμε στη διαδικασία, αλλά επειδή Ναι. κατεβάζει. Παρόλο που ήταν ξεσκέπαστο, έχει αρκετά υγρά. Δεν υγρά. Ναι. Δεν υγρό που Τώρα κατέβασε να από το κάτω. σκεπάσεις ή... Όχι, όχι, ακόμα να το αφήσουμε και μετά να το σκεπάσουμε. Θα το αφήσουμε ακόμα λίγο να μας μαράνει και μετά. Εντάξει. Αν μπορείτε να μου ανοίξει το φούρνο. Να σου τον ανοίξω. Έλα, έχω 2 χέρια. Πάμε. Άντε πάμε. Έφερα σου το μισθό. Καλά του έφερες. Και συνεχίζουμε. Φαντάζομαι. Είναι θέμα λογικής. Αφού έχει υγρά, δεν προσθέτουμε νερό. Εξαρτάται και από τα λαχανικά που βάλαμε. Άρα σχεδόν μια ώρα. Έχουν περάσει λοιπόν 55 λεπτά. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τι γίνεται. Είδες που πήρε χρώμα το που κοτσίνησε το κρέας. κάθισαν κάτω όλα. Έχει υγρά πολλά. Αρκετά υγρά, φίλες Φαίνεται μου. ότι ήταν φρέσκα τα παντζάρια Ναι, αφού τώρα και το σέλενο σου φρεσκότατο. Έχουν αποβάλει αρκετά υγρά. Δεν πιστεύω να βάλεις νερό. θέλει Μιχάλη μου Δεν νερό. θέλει. Άρα δεν θα βάλουμε καθόλου νερό. Θα ψηθεί. Είπαμε ότι αν χρειαστεί θα βάλουμε. Αν χρειαστεί. Έχει φορές που δεν χρειάζεται να μπει. Είναι ζουμερά παντζάρια, νέα Έχει σκασοδιά. σημασία. Όπως και οι πατάτες. Αν είναι φρέσκες έχουν πολύ περισσότερο νερό παρά Ήδη, δε πόσο αν έχει. είναι μερικών μηνών. Το ίδιο και τα παντζάρια. Τούτον εν υγρά που εκατεβάσα τα ίδια. Το καλύψεις τώρα και θα συνεχίσουμε το ψήσιμο καλυμμένα. Θα το καλύψω και όταν μαλακώσουν το κρέας ήδη είναι ψημένο. Καλό. Δοκίμασες το. Όχι, δεν δοκίμασα, αλλά φαίνεται. Όμως θα το. Παντζάρι, δοκίμασες το. Δοκίμασα ένα παντζαράκι, ακόμα θέλει. Είναι πάρα πολύ γλυκό, θέλει να δοκιμάσεις. Θέλουμε ένα πυρουνάκι. Όχι, είναι πασίντζινο, είναι μεγάλο τζινό. Είναι μεγάλο κόμμα. Ακόμα θέλει. Πρέπει να γλύσω πολλά πάντως. Είναι μέλι, αλλά είναι στεγάμενα ακόμα. Ακόμα θέλουν να μαλακώσουν. Κάποιος θα μπορούσε να τα φάει έτσι. Ναι, αλλά εμείς θα τα αφήσουμε να μαλακώσουν ακόμα λίγο. Πολλά Σας λέω φαγόλο. φίλες μου ότι όταν είναι κόκκινα από μέσα, Είναι μέλι. αφού τα χέρια μου εβάψαν Μιχάλη που το πολύ είναι το κόκκινο. Πάντως εγώ το απόλαυσα παντός το παντζάρι. Προς το τέλος. Έτσι στεγάμενο. Άτε, άνοιξε μου το φούρνο. Έλα. Να ψηθεί και ακόμα λίγο το παντζάρι, το κρεατάκι είναι έτοιμο. Και περιμένουμε και το παντζάρι μας. Μετά από 1,5 περίπου ώρα πάμε να το δούμε. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Να δούμε τι έχει γίνει το φαγάκι μας. Έχουμε έξω, σιγουίζει καλά. Και με τα ζουμάκια του. Πάω ακόμη ένα. Να Ζουμερό. πάρουμε ακόμη ένα παντζαράκι να δούμε. Δοκιμαστής. Πολύ Τέλειο, να. Γλυκό, τέλειο. αυτό. Τώρα. Ζουμερό. Θέλει αλατάκι. Ναι. Βάλουμε Αλατάκι, πιπεράκι. Θα βάλουμε ακόμα λίγο φίλες μου, αλατάκι. Πάει το αλατάκι. Εντάξει, το παντζάρι είναι γλυκό. Δεν ξέρω αν πρέπει. Τούτα η γλίτσα. Τούτα η γλίτσα. Τα παντζάρκα είναι πάρα πολλά ωραία. Είναι μέλι. Πιπεράκι φίλες μου. Πάει και το πιπεράκι μας. Να μην τα κάνουμε και πολλά. Εντάξει, είναι κρύο τώρα, πάει το πιπερί. Επειδή τρώνε και τα μωρά, θα βάλουμε και την αρτισιά μας. Την αλεσμένη. Την αλεσμένη για μια τελευταία μπινελιά. Γι' αυτόν την αφήσαμε και θα βάλουμε και λίγους κόκκους, θα το βάλουμε όλο. Για έναν τελευταίο άρωμα. Κατέβομαι και να το βάλω ακόμα κανένα 10 λεπτό, 5 λεπτό στο φούρνο και θα ετοιμαστούμε να το απολαύσουμε. Ακόμα λίγο ξεσκευαστό. Για να καταστηθεί. Θα πάρει τα ρόμπατα να χάσει ακόμα λίγο Πρέπει νερό. να ζούμε τούτο.
Εντάξει, ωραία. Φίλοι και φίλες, επειδή τα παντζάρια μας ήταν φρεσκότατα, δεν χρειάστηκε ούτε σταγόνα νερό. Δεν βάλαμε καθόλου νερό και έχει αρκετά υγρά. Έχουν αποβάλει υγρά το παντζάρι και το σέλινο. Και ψήθηκε μια χαρά. Και θα το σβήσουμε. Μετά από σχεδόν 2 ώρες. Είναι εύκολο, αλλά θέλει την ώρα του στο φούρνο. Να το δούμε. Μέχρι να Διάτμο, να κάτεμα λίγο. Έχει ακόμα υγρά. ψημένα όλα έτοιμα. Και καλή μας Να όρεξη. σερβίρεις. Να σερβίρω, ξαπερνούμε ένα λίγο να κρυάνει. Ανυπομονώ, σερβίρε. Θα περιμένεις ακόμα λίγο. Μπήκαν και αρκετά παντζάρκα. Έλα, βάλε. Όχ, μυρίζει και αρτισιά του. Είναι εξαιρετικό, φίλες μου, θωρείς έμεινε με το λαδάκι του που Θέλει κάτω. κανέναν μπορεί να βάλει στο πιάτο του, αρωματικά. Αν θέλεις μπορείς να βάλεις, αλλά νομίζω είναι ικανοποιητικά. Το κρεατάκι του, το σέλενο. Το σέλενο δεν φαίνεται το χρώμα του μέσα, διότι πήρε χρώμα από το παντζάρι. Και καλή μας όρεξη. Φίλοι και φίλες, πραγματικά υπέροχο φαγητό. Φτιάξτε το κι εσείς, απολαύστε το. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Μια φωτογραφία. Τώρα να βγάλουμε και τη φωτογραφία μας. Φίλοι και φίλες, άχνηστον το φαγητό μας. Ήρθε η ώρα και η καλή να το απολαύσουμε. Έχουμε και ωραία ορεχτικά εδώ και κρασάκι. Ελιές οι τσακιστές, φίλες μου, Οι που κάνω. τσακιστές που ξεχωρίζουν, ωραιότατες. Γιατί ωραίο χρώμα είναι διατηρήσα. Βέβαια. 2 χρονών ελιές. Τούτες είναι 2 χρονών. Γιατί ωραία και σφιχτή ελιά. Το πιάτο έτοιμο. Ωραίο ψωμί. Είναι ολικής αλέσεως. Έφερε μας το ένας φίλος. Μια συνταγή αγιορείτικη. Θα την βάλουμε και αυτή να Ναι, την το πείτε. ψωμάκι του φίλου που μας έδωσε τη συνταγή με τη ρεβιθάδα. Ναι. Και τούτον μας έφερε ένα ωραίο ψωμάκι. Θα το δείξω και αυτό. Μάλιστα. Καλή συνέχεια. Δεν τα ωραίο. Το Το συνεχίζω. μέλωσε. Άντε, πάρτε ο κατσαρόλα Είναι στο ωραίο που φούρνο. μέλωσε, δεν είναι ωραίο. Να απολαύσω το πιάτο μου. Πάρτε τα γάντια σου να πάει στο φούρνο γιατί θα καείς. Άστο μέσα να μην βραστώ μέχρι να έρθουν και τα παιδιά. Πιστός ο φούρνος. Ωραία. Άστο για Και καλή μας όρεξη, φίλες. Και ωραίο κρασάκι. Φίλοι και φίλες, ειλικρινά, είναι άγνωστο φαγητό, αλλά είναι αμαρτία να είναι άγνωστο. Φτιάξτε το και θα τα ξαναπούμε. Θα σας αρέσει πάρα πολύ. Βρείτε ωραία παντζάρκα, κοκκινοβούλια, το έχει σημασία να είναι ωραία, να είναι κόκκινο όπως σας είπε η Λίζα και φτιάξτε αυτό το φαγητό. Θα αρέσει σε όλη την οικογένεια, είμαι σίγουρος εγώ. Βασικά εψήθηκε, Μιχάλη μου, με το ελαιόλαδο που βάλαμε και τα υγρά που είχαν τα παντζάρια και τα σέλενα. Το κρεατάκι ψήθηκε ωραία, ένας ωραίος συνδυασμός. Καλή υγεία Και μην ωραίο πάνε. ψωμάκι του φίλου μας και περιμένουμε κι άλλες αγιορείτικες συνταγές. Να είναι καλά. Έλα, περιμένω σε. Θα πάω ακόμα λίγο. Εμάς να κάτσω να σε θωρώ, Μιχάλη. Έλα. Σιγά φίλοι και Άντε, φίλες. φίλες και φίλοι μου. Θύμωσαν η Λίζα. Γυνή υπήρχε θάλασσα και Έχει. ωραίο παντζάρι. Ναι. Γλυκή μέρη. Πραγματικά φίλοι και φίλες, απόλαυσα έναν υπέροχο φαγητό. Η Ελίζα συνεχίζει. Σιγά. Είναι πολύ ωραίο φαγητό, γι' αυτό σας το δείχνουμε και θα τα πούμε στα σχόλια. Είμαστε σίγουροι ότι θα σας υπεραρέσει, όπως και οι υπόλοιπες συνταγές μας. Και φτηνό φαγητό, Μιχάλη. Φτηνό. Φτηνό φαγητό, παντζάρκα, κυρινό και το σέλενο. Περίπου λιγότερο από 10 ευρώ θα φάνε 4 άτομα με το παραπάνω. Παραπάνω.